Πολιτική συζήτηση. Σήμερα επικεντρωνόμαστε για τα καλά και όχι μόνο αποσπασματικά σε αυτό το οποίο και η χθεσινή επικαιρότητα μας βοήθησε, γιατί είχαμε τρεις σελίδες να αναγνώσουμε προσεκτικά. Είχαμε τη δήλωση Ανδρουλάκη περί πιθανών διαγραφών και εξελίξεων νοσοκομματικών ακόμα και σε επίπεδο ηγεσίας. Είχαμε την επανεμφάνιση του κ. Αλέξη Τσίπρα με πολλές ερμηνείες και πολλά σενάρια και την στιβαρή δήλωση του κ. Κασσαλάκη ότι ακόμα και αν επιστρέψει κάποια στιγμή ο κ. Τσίπρας δεν θα διστάσει να βρεθεί και απέναντί του, αν χρειαστεί, στην διαδικασία εκλογής μιας κάποιας ηγεσίας. Καλωσορίζω εδώ στον Skype τον κ. Θέμη Μπάκα, τον πολιτευτή Αχαΐας του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Μάλιστα σήμερα πήρα και ένα εξέχους ενδιαφέρον άρθρο του για το τι γίνεται στην κεντροαριστερά και θέλω να καταγράψω την άποψή του. Καλό μεσημέρι σας εύχομαι. Καλό μεσημέρι κύριε Δασιλόπουλε. Ξέρετε, πολλοί αναρωτιόνται, εγώ θα πάω κατευθείαν εκεί γιατί θέλω να φουγκράζω τον κόσμο που πάντοτε μας ακούει καθημερινά. Λένε θα τα βρούνε ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, Νέα Αριστερά, Πλεύση Ελευθερίας και θα πάνε όλοι μαζί, μπορεί αυτό να γίνει, είναι ορθό, υπάρχει μια τέτοια πιθανότητα. Τι λέτε κύριε Μπάκα σε αυτό? Κύριε Δασιλόπουλε, είναι προφανές ότι για να καταστεί εφικτό το ζητούμενο αυτό απαιτούνται συγκεκριμένες συγκλήσεις. Ωστόσο αυτές δεν είναι υπόθεση μιας συμφωνίας σε επίπεδο κομμάτων ή απλά σε επίπεδο πολιτικών αρχηγών και να αγνοούν την κοινωνία. Για να έχει μέλλον και ρίζες μια συνένωση και μεγέθυνση των κεντροαριστερών δυνάμεων, θα πρέπει να έχει προηγηθεί η ενότητα και στην πράξη με προοδευτικές ατζέντες μέσα από το Κοινοβούλιο και έξω από αυτό. Στην κατεύθυνση αυτή, οι βουλευτές οι δικοί μας, όπως είπε και ο πρόεδρος μας ο Στέφανος Κασσελάκης, μπορούν να συμπράξουν σε κοινές νομοθετικές πρωτοβουλίες με τους συναδέλφους τους από το ΠΑΣΟΚ και την Πλεύση Ελευθερίας. Όχι όμως και με αυτούς της Νέας Αριστεράς, που ουσιαστικά ο ίδιος ο κόσμος, δεν τους έδωσε τη δυνατότητα του 3%. Δηλαδή ο κόσμος απέρριψε τη Νέα Αριστερά ως κόμμα αυτή τη στιγμή. Και δεν επιστρέφουν και τις έδρες τους στο κόμμα το οποίο έχουν εκλεγεί. Αυτό που αναφέρουμε εμείς όμως, κύριε Δασιλόπουλε, για μένα είναι πολύ σημαντικό. Ότι το πρώτο και καθοριστικό βήμα που μπορεί να οδηγεί σταδιακά στη συνένωση της κεντροαριστεράς είναι ουσιαστικά να υπάρχουν οι συγκλήσεις στην κοινωνία, οι συγκλήσεις μέσα στο κοινοβούλιο και οι συγκεκριμένες πολιτικές προτάσεις. Έχουμε κάνει πρόταση το φορολογικό, ένα θέμα πάρα πολύ σοβαρό. Έχουμε δει αυτή τη στιγμή τι συμβαίνει στους ίδιους επαγγελματίες, οι οποίοι θα φορολογηθούν κατά 716 εκατομμύρια ευρώ περισσότερα από ό,τι φορολογούνται τα προηγούμενα χρόνια, με το τεκμηρατό αυτή τη στιγμή εισόδημα, κάτι το οποίο είναι εκτός λογικής. Έχω ακούσει περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι πλήρωναν 1.500 ευρώ φόρο και θα πληρώσουν 8.000 ευρώ φόρο. Έχετε κυβέρνηση και απαντάει και λέει από τις 80.000 δηλώσεις που έχουν γίνει μόλις μέχρι στιγμής, μόνο οι 350 λέει ήταν αυτοί οι οποίοι λένε ότι εγώ δεν συμφωνώ και ψάξτε με. Μα ποιος κύριε Δασιλόπουλε επιθυμεί να μπει στη διαδικασία στο στόχαστρο της εφορίας, ο οποίος θα σου κάνει έναν έλεγχο που μπορείς να έχεις ξεχάσει ένα τιμολόγιο, να δεν έχεις γράψει σωστά. Ναι. Οπότε κατανοείτε ότι αυτή τη στιγμή είναι πολύ σοβαρά θέματα στην κοινωνία και πρέπει να αφουγκραστούμε την κοινωνία για αυτή τη μεγάλη συνένωση της κεντροαριστεράς. Να ρωτήσω κάτι όμως κύριε Μπάκα. Θυμάμαι όταν έφυγαν πάρα πολλά στελέχη του ΠΑΣΟΚ και ενίσχυσαν σημαντικότατα, κατέστησαν θα έλεγα και κυβέρνηση τον παλιότερο συνασπισμό της αριστεράς και της προόδου του 3-4%. Όταν ρωτούσαμε ηγετικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ θέλετε να επιστρέψουν, είπαν όχι, αυτοί που φύγανε και διαλέξανε καρέκλες και βουλευτικές έδρες δεν τους θέλουμε να γυρίσουν. Και τι κατάφερε το ΠΑΣΟΚ? Να μείνει κολλημένο στο 8, 9, 12, 13%. Μήπως αυτό το οποίο λέτε και εσείς τώρα, ότι τι να πούμε με τον κύριο Χαρίτση και με την κυρία Αχτσιόγλου, δεν μου λέτε να πείτε και κάτι με τον κύριο Ανδρουλάκη και το ΠΑΣΟΚ, λέτε να συγκλίνετε σε νομοθετικές σας πρωτοβουλίες, άρα είναι σαν να μου δίνετε ένα αρνητικό πρόσημο για πιθανή συνένωση προοδευτικών δυνάμεων καθολοκυριών. Άλλο η σύγκληση κύριε Δασιλόπουλου και άλλη συνένωση. Δεν μιλάμε για δύο διαφορετικά πολιτικά κόμματα. Ναι. Συζητάμε πολλές φορές διαφορετικές πολιτικές που βλέπουμε τα πράγματα στη χώρα μας. Οπότε το πρώτο βήμα για οτιδήποτε συζητάμε είναι η σύγκληση σε κοινές πολιτικές. Και ταυτόχρονα, το σημαντικότερο απ' όλα, στο ξανατονίζω και πάλι, δεν είναι υπόθεση μια συμφωνία σε επίπεδο κομμάτων που θα αγνοούν την κοινωνία. Ενώ παράλληλα, εμένα με ενοχλεί πραγματικά πάρα πολύ ότι δεν συζητάμε
την ανασύνθεση της κεντροαριστεράς με πολιτικούς όρους. Όταν λέτε με πολιτικούς όρους, τι εννοείτε? Να κρατηθούν τα κόμματα σε 4 κομμάτια, ο καθένας με τον πρόεδρό του? Κύριε Τριανταφυλόπουλε, είναι πάρα πολύ νωρίς να κάνουμε σενάρια. Εμένα με ενοχλεί πραγματικά πάρα πολύ. Βλέπω πολλές προξενήτρες αυτή τη στιγμή που βγαίνουν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, οι οποίες κατά κύριο λόγο είναι προσωπικές τους φιλοδοξίες. Εδώ δεν ακούμε κάτι την κοινωνία. Εμένα με ενδιαφέρει να ακούς κάτι την κοινωνία. Μπορεί να μου απαντήσει κάποιος αυτή τη στιγμή ότι βγήκε η Eurostat σήμερα και λέει ότι αντιμέτωπη με φτώχεια και κοινωνικό αποκλεισμό 1 στους 4 Έλληνες? Μπορεί να ακούσουν μια πρόταση γι' αυτό? Μπορεί να ακούσουν μια πρόταση αυτή τη στιγμή από το ΠΑΣΟΚ ή από το δικό μας το χώρο ολοκληρωμένη, το οποίο θα ανακοινωθεί τις επόμενες ημέρες, ότι οι φοιτητές θα αναζητήσουν κατοικία σε λίγες ημέρες και θα πληρώνουν πατέρας 500 € το μήνα? Κύριε Μπακά, υπάρχει μια απάντηση γι' αυτό? Εκτός από αυτά τα ερωτήματα τα ουσιώδη που πράγματι χρήζουν απάντησης, υπάρχει και το ερώτημα των ανθρώπων που σας παρακολουθούν, σας στηρίζουν, σας ψηφίζουν και οι οποίοι τι λένε? Θα συνέλθετε ποτέ, θα συνεργαστείτε ποτέ να φύγει από την κυβέρνηση η δεξιά και ο Μητσοτάκης? Εσείς τι απαντάτε σε αυτούς? Εμείς απαντάμε, κύριε Τριανταφυλόπουλε, αυτό που απάντησε και ο πρόεδρος μας, ο Κασελάκης, μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, στην κοινοβουλευτική ομάδα. Ότι είμαστε παρόν και κάνουμε το πρώτο βήμα για τις απαραίτητες συγκλήσεις του προοδευτικού χώρου. Ναι. Αυτό όταν λέτε προοδευτικός χώρος, τι εννοείτε πάλι? Εγώ πρέπει να ρωτήσω. Χώρια εσείς και χώρια ο Ανδρουλάκης και χώρια η Ζωή Κωνσταντοπούλου και χώρια ο Χαρίτσης και Αχτσιόγλου? Χώρια. Εμείς, σαν ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, το πρώτο βήμα που κάναμε για την σύγκληση ήταν ότι θα πρέπει οι βουλευτές μας να συμπράξουν σε κοινές νομοθετικές πρωτοβουλίες με τους συναδέρφους τους από το ΠΑΣΟΚ, την Πλεύση Ελευθερίας και όχι με αυτούς της Νέας Αριστεράς. Τώρα, καλά, εκεί το καταλαβαίνω. Τώρα είστε ακόμα χολωμένοι και σας πήραν για τις έδρες, 11 τον αριθμό, δεν είναι και λίγο το εσωκομματικό πλήγμα. Να ρωτήσω κάτι ευθέως, γιατί ξέρω ότι μιλάτε και έτσι. Μόνος του ο ΣΥΡΙΖΑ που θέλει να αυτοαποκαλείται και να θεωρεί το κόμμα όχι διαμαρτυρίας αλλά εξουσίας. Μόνοι σας μπορείτε να γίνετε κυβέρνηση, πιστεύετε, μέσα στα επόμενα χρόνια? Κύριε Τριανταφυλόπουλε, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να βάλουμε τις βάσεις οι οποίες θα μας οδηγήσουν σε μια κυβερνητική λύση. Μια αξιόπιστη πλατφόρμα προοδευτικής κυβερνητικής λύσης. Ναι. Έχουμε πολλή δουλειά μπροστά μας. Έχουμε 3 χρόνια μέχρι τις επόμενες εκλογές. Από εδώ και πρέπει να σταματήσει η εσωτερική και να βλέπουμε τις προσωπικές τοποθετήσεις, οι οποίες δεν είναι τοποθετήσεις κομματικές ή κοινωνικές. Είναι προσωπικές απόψεις, προσωπικά αφηγήματα. Κυρίως στα κοινωνικά δίκτυα. Στο δικό μας στο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία υπάρχουν όργανα, υπάρχουν διαδικασίες κομματικές, αλλά πάνω απ' όλα υπάρχει κοινωνία και τα μέλη μας. Οπότε αυτή τη στιγμή δική μας η πρώτη δουλειά είναι να σηκώσουμε τα μανίκια ακόμα περισσότερο. Ναι. Δεν υπάρχει χρόνος για χάσιμο. Και να μπούμε στο επόμενο επίπεδο. Το επόμενο επίπεδο για μας ποιο είναι? Απαντήσεις, προτάσεις κυβερνητικής λύσης. Ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία κρατήθηκε, είχε ένα αποτέλεσμα αξιοπρεπέστατο, μπορεί να είναι το επιθυμητό, το 19, 20, 22, 25%. Αλλά πήραμε ένα μήνυμα πολύ σοβαρό. Που είμαστε αξιωματική αντιπολίτευση, πρώτον, και κατά δεύτερο, πήραμε το μήνυμα ότι πρέπει να κάνουμε και εμείς αλλαγές που απαιτούνται στο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και να είμαστε ουσιαστικά το κόμμα που θα φιλοξενήσει τους προοδευτικούς πολίτες. Αυτή τη στιγμή οι άλλοι φόροι της Νέας Αριστεράς θελήσουν να επιστρέψουν στη ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Εμείς δεν έχουμε κανένα αριστερόμετρο και δεν έχουμε επιτηρίδες. Εμείς είμαστε το κόμμα το οποίο αγκαλιάζει όλους τους πολίτες. Επειδή τέθηκε προεκλογικά, και νομίζω ότι σε αυτό το ερώτημα επίσης πρέπει κάποια στιγμή να απαντήσει ο ΣΥΡΙΖΑ και η ηγεσία του, θα θυμάστε ότι παριστάμενος ήταν και ο κύριος Κασελάκης, ο αρχηγός σας, ότι ετέθη προεκλογικά από κάποιους το δίλημμα ποιος μπορεί να νικήσει το Μητσοτάκη και ποιοι μπορεί να οικοδομήσουν ένα φορέα ο οποίος θα κάνει καλά την πρωτοκαθεδρία τότε βέβαια που συζητείται του 41% της Νέας Δημοκρατίας. Υπάρχουν αυτές οι φωνές, παραδείγματος χάρη Διονύσης Τεμπονέρας, μετά τις εκλογές που λένε πάλι το ίδιο. Ότι ελάτε όλοι να μαζευτούμε, μπα και κάνουμε καλά το Μητσοτάκη και τη Νέα Δημοκρατία. Δεν μου το απαντάτε αυτό? Σας απάντησα. Εμείς σας λέω και πάλι. Μιλήσαμε και αναφερθήκαμε, κάναμε το πρώτο βήμα ως κόμμα και μιλήσαμε και προτείναμε να υπάρξουν συγκλήσεις μέσα στο κοινοβούλιο. Αυτό το πρώτο βήμα. Όλα τα υπόλοιπα είναι απλά προσωπικές τοποθετήσεις σε μηντιακούς σταθμούς. Δεν είναι κάτι άλλο. Υπάρχουν τα όργανα του κόμματος. Ο καθένας μπορεί να απευθυνθεί και να πάει στο κόμμα να πει ακριβώς τι πιστεύει, πώς πιστεύει ότι πρέπει να γίνει και όχι σε site,
τηλεοπτικούς σταθμούς και ραδιοφωνικούς σταθμούς. Πιο πολύ βοηθάς το κόμμα σου όταν πας και του λες και του υποδεικνύεις τη δική σου την άποψη. Ναι. Και είναι πολύ πιο σημαντικό να υπάρχει και ένας διάλογος. Το να κάνω εγώ μια ορθογραφία δική μου προσωπική σε οποιοδήποτε κοινωνικό δίκτυο δεν λέει κάτι. Εδώ θέλουμε διάλογο. Ο διάλογος είναι αυτός που φέρνει την αλλαγή και ο διάλογος είναι αυτός που κάνει ένα κόμμα πολύ πιο ζωντανό και ένα κόμμα που το υγιώνει προς την κοινωνία. Και όχι ο Θέμης ο Μπάκας ή οποιοδήποτε άλλο στέλεχος ΣΥΡΙΖΑ να βγαίνει και να καταθέτει τις δικές του προσωπικές απόψεις, φέροντας προς τελεσμένο γεγονότων. Εμείς, σαν Συνδικαλιστική Πολιτική Συμμαχία, όλοι μαζί, καταφέρουμε κάτι πολύ σημαντικό για μας. Καταφέραμε να ρίξουμε το 41% 28%. Είμαστε μέρος αυτών των ανθρώπων της κοινωνίας, οι οποίοι βοηθήσαμε από όλοι μαζί να ρίξουμε αυτή το ποσό της κοινωνίας. Σήμερα η Νέα Δημοκρατία ξέρω ότι δεν έχει 41% και έχει 28%. Θα μου πείτε, μα κύριε Μπάκα, εσείς από το 17,8% πήγατε στο 15%. Και εμείς αυτό το ποσό που χάσαμε, κύριε Τενταφυλόπουλου, είναι το ποσό ουσιαστικά που αν το αφήσουμε με τη Νέα Αριστερά, είναι το ποσό του ΣΥΡΙΖΑ Πολιτική Συμμαχία στις εκλογές του Μαΐου του 2023. Έχουμε αυτό το ποσό, το κρατάμε αυτό το ποσό και κοιτάζουμε θετικά και με αισιοδοξία το μέλλον για την κοινωνία όμως. Και όχι για κάθε Θέμης ο Μπάκας να γράφει ωραία κείμενα και να προτείνει προτάσεις στο δημόσιο διάλογο χωρίς να έχει περάσει το κατόφλι του κομματικού οργάνου, του ΣΥΡΙΖΑ Πολιτική Συμμαχία, που το κόμμα που ανήκει κάποιος, και να συζητήσει ακριβώς τις προτάσεις του και τις απόψεις του και να βοηθήσει τον οδικό χάρτη της επόμενης ημέρας. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Επειδή λίγο το χάσαμε μετά τις ευρωεκλογές, κάτι ο ανασηματισμός, κάτι οι εξελίξεις στο Πασό Κίνημα Αλλαγής, εσείς θα συζητήσετε τα πραγματικά βήματά σας, δηλαδή πώς πορευτήκατε μέχρι τις κάλπες, τι θα γίνει από εδώ και πέρα, τι άλλο θα κάνετε να αυξήσετε την επιρροή σας και να αγγίξετε την κοινωνία, γιατί καλά λέτε ότι συμβάλατε για να πάει το 41 της Νέας Δημοκρατίας 28,3, αλλά θέλω να σας αντιπαραβάλλω το ότι σας βοήθησαν εκατομμύρια νεοδημοκράτες γι' αυτό. Κύριε Τενταφυλόπουλε, το ότι ο ΣΥΡΙΖΑ Πολιτική Συμμαχία είχε εισρωή ψηφοφόρων από τη Νέα Δημοκρατία, αυτό δείχνει ότι κάτι η Νέα Δημοκρατία κάνει πάρα πολύ λάθος και το αναγνώρισαν αυτό το πράγμα πολύ έγκαιρα και άμεσα οι ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας. Και από το Μάιο του 2023 στον Ιούνιο του 2024 κατάλαβαν ότι αυτή η δυναμική που έδωσε στον Κυριάκο Μητσοτάκη ήταν μια δυναμική αλαζονίας, ενώ ταυτόχρονα κατανόησαν οι άνθρωποι ότι από εδώ και πέρα θα περάσουν πάρα πολύ δύσκολα. Γιατί αν θυμάστε πολύ καλά, έλεγαν τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας ότι αν δεν πάρουμε το 32-33% που θέλουμε, δεν θα έχουμε αυτό το μεγάλο ζήλον για να είμαστε αποδοτικοί. Θα υπάρχει αστάθεια στη χώρα. Αυτά τα πράγματα, αυτά τα διλήμματα που έθεσε η Νέα Δημοκρατία στις ευρωεκλογές ήταν όλα λανθασμένα. Ήταν διλήμματα τα οποία δεν έχουν σχέση με ευρωεκλογές, αλλά με βουλευτικές εκλογές. Αλλά το έκανε αυτό και ο κόσμος απάντησε. Τους είπε, ας δούμε την αστάθεια, γιατί ασταθής ζει στην καθημερινότητά του ο πολίτης, κύριε Τενταφυλόπουλε. Ασταθής ζει. Όταν αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι 16η ή 19η μέρα του μήνα δεν υπάρχουν λεφτά στο παντελόνι, αστάθεια μεγάλη είναι στην οικογένεια. Και εδώ οι απαντήσεις όλων των κομμάτων πρέπει να είναι στην καθημερινότητα του πολίτη. Έχουμε ξεχάσει κάτι σημαντικό, το τονίζω συνεχώς. Τα κόμματα υπάρχουν για να κάνουν τις ζωές του κόσμου καλύτερες και όχι τις ζωές των πολιτικών καλύτερες. Μάλιστα, μάλιστα. Μένουμε σε τούτα. Πραγματικά σας ευχαριστώ γιατί μιλάτε ανοιχτά. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Μπάκα. Sky 89,4.